Φανταστείτε δύο εγκεφάλους. Ο ένας ζωντανός, συντονισμένος με νευρονική δραστηριότητα, περιοχές με συνδέσεις που αναβοσβήνουν ρυθμικά. Ο άλλος με αμυδρές λάμψεις εμπλοκής, με απομονωμένες εκλάμψεις ηλεκτρικής δραστηριότητας. Αυτό που ίσως όμως δεν ξέρετε είναι ότι οι δύο αυτοί εγκέφαλοι ανήκουν σε δύο λαμπρούς φοιτητές, οι οποίοι παρακολουθούν ακριβώς την ίδια διάλεξη, τον ίδιο καθηγητή, το ίδιο υλικό και έχουν ακριβώς το ίδιο ενδιαφέρον για το θέμα το οποίο παρακολουθούν. Γιατί λοιπόν όμως αυτή η διαφορά στην εγκεφαλική δραστηριότητα? Η απάντηση είναι πιο απλή και πιο τρομακτική από όσο φαντάζεστε. Είμαι ο Φώτιος Λαμπαδάριος, είμαι coach εγκεφάλου, μνήμης και μάθησης και σε καλωσορίζω στο κανάλι μου. Αν ένα πράγμα μόνο πρέπει να θυμάσαι, αυτό είναι ότι το καλύτερο μυαλό οδηγεί στην καλύτερη ζωή. Η διαφορά λοιπόν στην εγκεφαλική δραστηριότητα των δύο αυτών φοιτητών είναι ότι ο ένας κρατάει ένα στυλό, ενώ ο άλλος τα δάχτυλά του τρέχουν πάνω στο πληκτρολόγιο, ενός τάμπλετ. Σκεφτείτε πόσες φορές έχετε βγει από ένα μάθημα με γεμάτες σημειώσεις, αλλά άδειο κεφάλι. Αυτή η νευρονική αντίθεση είναι μόνο ένα από τα αυξανόμενα στοιχεία που υποδηλώνουν ότι η βιασύνη μας στην ψηφιακή ευκολία μπορεί να συνοδεύεται από σημαντικό γνωστικό κόστος. Τα τώρα δεν είναι λόγια κάποιας ιστορίας, είναι λόγια της ίδιας της επιστήμης. Ζούμε στην εποχή των ψηφιακών πάντων, όπου μπορούμε να πληκτρολογούμε από την άνεση του κρεβατιού μας, να αποθηκεύουμε πληροφορίες στο cloud. Τι γίνεται όμως αν το πιο ισχυρό εργαλείο εκμάθησης κοστίζει €0? Η πένα, λένε, είναι πιο δυνατή από το σπαθί. Ωστόσο όμως μπορεί να είναι πιο δυνατή και από το πληκτρολόγιο. Ήδη από τη δεκαετία του 80 ήταν καλά τεκμηριωμένο ότι η λήψη σημειώσεων ήταν σημαντικά πιο αποτελεσματική για τη μάθηση από την απλή παθητική ακροάση. Το στυλό, χωρίς αμφιβολία, τότε ήταν πανίσχυρο, αλλά σε ένα κόσμο ατελείωτων εφαρμογών και τεχνολογιών που υπόσχονται να μας κάνουν πιο έξυπνους, πιο γρήγορους, διατηρεί άραγε αυτό το απαρχαιωμένο εργαλείο τη δύναμή του? Για να δούμε. Το 2014 οι ερευνητές Pam Miller και Daniel Oppenheimer σχεδίασαν ένα πείραμα για να ελέγξουν την ποιότητα της μάθησης κατά τη διάρκεια της χειροκίνητης λήψης σημειώσεων σε σύγκριση με χρήση φορητού υπολογιστή. Έτσι έβαλαν τους φοιτητές του Πανεπιστημίου του Πρίστον να παρακολουθήσουν διαλέξεις, όπου οι μισοί φοιτητές κρατούσαν σημειώσεις γραπτός και οι άλλοι μισοί κρατούσαν σημειώσεις πληκτρολογώντας. Το αποτέλεσμα ήταν ότι όσοι έγραφαν με στυλό είχαν 20% υψηλότερη βαθμολογία στις ερωτήσεις ενοιολογικής κατανόησης. Ξαναλέω, 20% υψηλότερη βαθμολογία. Αυτό δεν είναι απλώς καλύτερο. Είναι δραματικά καλύτερο. Και δεν είναι ότι οι χρήστες λάπτοπ ήταν τεμπέληδες. Στην πραγματικότητα έγραψαν περισσότερα, πολύ περισσότερα. Οι σημειώσεις τους ήταν μεγαλύτερες, πιο λεπτομερείς, πιο πλήρεις. Ωστόσο όμως έμαθαν λιγότερα. Γιατί ουσιαστικά η πληκτρολόγηση είναι πολύ εύκολη. Σκεφτείτε το λίγο. Όταν πληκτρολογούμε, οι λέξεις ρέουν από το αυτί κατευθείαν στις άκρες των δακτύλων, παρακάμπτοντας εντελώς τον εγκέφαλο. Οι άνθρωποι τείνουν να γίνουν ανθρώπινες μηχανές μεταγραφής, γράφοντας ό,τι ακούνε λέξη προς λέξη.
Με το στυλό όμως, τα χέρια μας δεν μπορούν να συμβαδίσουν με την ομιλία. Είσαι αναγκασμένος να επιβραδύνεις. Πρέπει να ακούς ενεργά, να επεξεργάζεσαι και να συνοψίζεις τις πληροφορίες που παίρνεις και να τις διατυπώνεις με δικά σου λόγια. Στην ίδια έρευνα ξέχασα να πω ότι επιτράπηκε και στις δύο ομάδες πριν το τεστ να ελέγξουν κιόλας τις σημειώσεις. Παρόλα αυτά, όσοι κρατούσαν σημειώσεις με στυλό ξεπέρασαν κατά πολύ τους χρήστες του λάπτοπ. Στα χρόνια που ακολούθησαν, ο Ντάνιελ Όπενχάιμερ και η έρευνά του τράβηξαν την προσοχή της νευροεπιστήμονας Άντρεϊ Βαντερμίρ, η οποία είχε μία μόνο ερώτηση. Τι συμβαίνει στην πραγματικότητα μέσα στον εγκέφαλο? Στην αρχή, με βάση αυτά που η ίδια λέει, ήταν σκεπτική ότι ίσως η γραφή με στυλό να έδινε απλώς ένα πλεονέκτημα λόγω των περισπασμών του φορητού υπολογιστή, δηλαδή ειδοποιήσεις, πολλές καρτέλες ανοιχτές, μηνύματα. Έτσι, χρησιμοποιώντας ειδικά σκουφάκια για ηλεκτροεγκεφαλογράφημα, μπόρεσε να παρακολουθήσει την εγκεφαλική δραστηριότητα, καθώς οι μαθητές εναλλάσσονταν μεταξύ πληκτρολόγησης και γραφής με στυλό. Διαπίστωσε λοιπόν ότι οι άνθρωποι που έγραφαν με το χέρι, ο εγκέφαλός τους στην κυριολεξία ήταν στο αποκορύφωμα της εγκεφαλικής δραστηριότητας. Όλα τα νευρονικά δίκτυα είχαν ενεργοποιηθεί. Πληκτρολογώντας όμως, ο εγκέφαλος ίσα ίσα που δούλευε. Μάλιστα αυτοί που έγραφαν με το χέρι έδειξαν και κάτι απίστευτο. Μοτίβα κυμάτων θ και α, όπου συνδέονται με τον εγκέφαλο και δεν είναι κάποια τυχαία κύματα ή σήματα, αλλά είναι οι συχνότητες της ίδιας της μάθησης. Τα κύματα θ βοηθούν στην επεξεργασία νέων πληροφοριών και στην ενίσχυση της μνήμης εργασίας, ενώ τα κύματα α ενισχύουν τον μηχανισμό της μακροπρόθεσμης μνήμης. Έτσι, η Άντρεϊ Βαντερμίρ κατέληξε στο συμπέρασμα ότι η γραφή απαιτεί ακριβή λεπτή κινητικότητα που ενεργοποιεί πολύπλοκες οδούς στον εγκέφαλο, αφήνοντας βαθιά σημάδια μνήμης. Σε αντίθεση με την περίπτωση που κάποιος πληκτρολογεί στα τυφλά, όπου οι πληροφορίες φαίνονται, όπως είπα και πριν, να εισέρχονται από τα αυτιά και να βγαίνουν κατευθείαν στις άκρες των δακτύλων. Το έχω ξαναπεί. Ο εγκέφαλος ακολουθεί έναν πολύ απλό κανόνα. Είτε το χρησιμοποιείς, είτε τον χάνεις. Φανταστικά, η ίδια νευροεπιστήμονας λέει ότι αν σταματήσουμε να γράφουμε με το χέρι, μπορεί στην πραγματικότητα να χάσουμε τη λειτουργία του εγκεφάλου μας με την πάροδο του χρόνου. Είναι τρομακτικό αυτό, έτσι. Ξέρετε όμως, αυτό δεν αφορά μόνο μαθητές ή φοιτητές. Το πλεονέκτημα της γραφής καλύπτει κάθε ηλικία. Ενήλικες που μάθαιναν μια νέα γλώσσα και εξασκούνταν με τη γραφή, όχι μόνο κατάφεραν να κατακτήσουν αυτές τις λέξεις γρηγορότερα, αλλά έγιναν καλύτεροι στην ανάγνωση και στην ορθογραφία. Θέλετε και το καλύτερο? Ηλικιωμένοι με ήπια γνωστική εξασθένηση που εξασκούνταν στη γραφή για 8 εβδομάδες βελτίωσαν τη μνήμη εργασίας τους κατά 30%. Αυτό, ξαναλέω, γίνεται γιατί η γραφή με το χέρι δεν αφορά μόνο την καταγραφή λέξεων. Είναι μια γνωστική άσκηση όπου δημιουργεί ένα προσωπικό νοητικό αποτύπωμα. Όταν γράφετε μπορεί να υπογραμμίζετε, να σχεδιάζετε βελάκια, να αλλάζετε ακόμα και το μέγεθος των γραμμάτων. Όλα αυτά γίνονται σημάδια μνήμης. Και αυτό συμβαίνει γιατί αργότερα, όταν επανεξετάζετε τις σημειώσεις σας, αυτά τα σημάδια μπορούν να πυροδοτήσουν ολόκληρες αναμνήσεις. Σκεφτείτε μία φορά που δανειστήκατε τις σημειώσεις κάποιου άλλου. Συχνά δεν έβγαζαν νόημα, ακόμα και ίσως δεν μπορούσατε να τις διαβάσετε. Αυτό συνέβαινε γιατί η γραφή δημιουργεί μια βαθιά προσωπική σύνδεση μεταξύ του εγκεφάλου
και των πληροφοριών. Κάθε καμπύλη γράμματος, κάθε παύση μεταξύ των λέξεων γίνεται μέρος της ίδιας της μνήμης. Τώρα, δεν υπάρχει αμφιβολία ότι η πληκτρολόγηση μπορεί να σας φανεί παραγωγική, αλλά όταν πρόκειται για πραγματική μάθηση, η ευκολία έρχεται με ένα κόστος. Το να σκέφτεσαι πιο σκληρά κάνει πολύ καλό στη μάθηση. Έχω αναφερθεί και άλλη φορά ότι κάνοντας τα δύσκολα πράγματα στη ζωή, η ζωή γίνεται ευκολότερη. Όχι το ανάποδο. Ο Αριστοτέλης έλεγε οι ρίζες της παιδείας, της μόρφωσης είναι πικρές. Ο καρπός της όμως είναι πολύ γλυκός. Αν και όλα τα νέα εργαλεία, λάπτοπ, υπολογιστές, κινητά, ακόμα και η τεχνητή νοημοσύνη, μπορεί να φαίνονται ότι επιταχύνουν την εργασία ή ότι ενισχύουν την πραγματικότητα, η ευκολία όμως όχι, δεν βοηθάει τη μάθηση. Σε έναν κόσμο που τρέχει κυριολεκτικά προς την ψηφιακή τεχνολογία, προσπαθήστε να μην αφήσετε πίσω την αναλογική τεχνολογία. Η επιστήμη το λέει και το τονίζει. Η γραφή σε βοηθάει να σκέφτεσαι πιο βαθιά, να θυμάσαι πιο πολλά και πιο εύκολα. Και τέλος, η κατανόησή σου φτάνει σε πολύ υψηλά επίπεδα. Είναι πραγματικά λυπηρό. Σήμερα υπάρχουν παιδιά που δεν ξέρουν πώς να κρατήσουν ένα στυλό. Εύχομαι όλοι να κατανοήσουμε τον σημαντικό ρόλο που έχει ένα στυλό. Γράψτε τα πάντα από τη λίστα με τα ψώνια σας, υποχρεώσεις σας, κρατήστε ημερολόγιο, τα πάντα. Αφήστε τα παιδιά να ζωγραφίζουν με μπογιές, μαρκαδόρους, διότι με όλα αυτά χτίζεις έναν ισχυρότερο εγκέφαλο. Η γραφή ήταν πάντα κάτι περισσότερο από μία απλή δεξιότητα. Ήταν μία αντανάκλαση της προσωπικότητας, της ατομικής καθώς και της πολιτισμικής ταυτότητας. Για χιλιάδες χρόνια οι άνθρωποι έχουν αποδώσει νόημα στα σημάδια, σπηλιογραφίες, αρχαίοι πάπυροι. Κάθε λέξη, κάθε γράμμα φέρει ένα μοναδικό αποτύπωμα του ατόμου που κρύβεται πίσω από αυτήν. Πέρα όμως από όλα αυτά, η γραφή είναι μέρος της πολιτισμικής μας ταυτότητας, καθώς και κληρονομιάς. Είναι μέρος αυτού που μας κάνει ανθρώπους. Αν τώρα αυτό το βίντεο σας έκανε να αρπάξετε ένα στυλό, πατήστε ένα like, κάντε και μία εγγραφή και στείλτε το σε κάποιον που γνωρίζετε ότι πληκτρολογεί πολύ γρήγορα, για το καλό του. Είμαι ο Φώτιος Λαμπαδάριος, coach εγκεφάλου, μνήμης και μάθησης και σε ευχαριστώ που παρακολούθησες και σήμερα το κανάλι. Να είσαι καλά.